Θα ήθελα να σχολιάσω σχετικά με τα ενοίκια όπως καταβάλλονται στο εξωτερικό. Συγγενικά μου πρόσωπα έχουν εργαστεί στο εξωτερικό και μου έχουν πει ότι όταν πληρώνουν το ενοίκιο, αυτό περιλαμβάνει μέσα και την κατανάλωση του ρεύματος. Θεώρησα αμέσως ότι αυτό είναι καλύτερο, διότι έτσι μπορεί ο ενοικιαστής να γνωρίζει τι έξοδα θα έχει και δεν θα βρεθεί προεκπλήξεως, γιατί θα ξέρει, θα υπάρχει ένα σταθερό ποσό το οποίο θα καταβάλει και γιατί έτσι δεν θα έχουμε καυγάδες και δεν θα έχουμε διαφωνίες. Εγώ θέλησα αυτό να το κάνω και στην Ελλάδα, στο δικό μου το σπίτι, όμως η μητέρα μου δεν δεχότανε, μου έλεγε ότι όχι, καλύτερο είναι να υπάρχει χώρια το ενοίκιο και χώρια το ρεύμα, διότι δεν ξέρεις πόσο θα σου έρθει το ρεύμα, μπορεί να σου έρθει πολύ και εγώ θέλω να το δώσω το σπίτι σε μια καλή τιμή για να το νοικιάσω. Τέλος πάντων, μητέρα είναι, επικράτησε η άποψή της, το νοικιάσε το σπίτι 200 ευρώ, που για μένα ήταν μια πολύ χαμηλή τιμή, γιατί της έλεγα ότι 200 ευρώ σπίτι δεν υπάρχει σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Το νοίκιασε σε έναν κύριο που εγώ θα το χαρακτήριζα πονηρό, ο οποίος το νοίκιασε το σπίτι. Στη συνέχεια αυτός ερχόταν κάποια έναντι, διότι το σπίτι δεν είχε κατοικηθεί για ένα διάστημα και ερχόταν κάτι έναντι πολύ χαμηλά, τα οποία έναντι ήταν 50 ευρώ, 30 ευρώ, 55, 65, 75 κλπ. Και δεν τα πλήρωνε ούτε αυτά αυτός και γινόντουσαν ομηρικοί καυγάδες για τα 50. Κάποιοι μήνες είχαν έρθει 0 ευρώ στο συγκεκριμένο σπίτι και έρχεται ξάφνου ένα εκαθαριστικό 500 ευρώ. Αυτός αρνείται να το πληρώσει, ο ενοικιαστής, διότι οπωσδήποτε 500 ευρώ λέει εγώ δεν τα έχω κάψει. Δεν είναι ότι δεν τα έχει κάψει, τα έχει κάψει, απλώς τα έναντι που στέλνανε από την εταιρεία Zenith ήταν τόσο χαμηλά, γιατί το σπίτι παλαιότερα ήταν άδειο, δεν το είχαμε νοικιάσει για ένα διάστημα, και στέλνανε τα έναντι στα κουτουρού χαμηλά, 50, αυτός έγιγε φουλ προφανώς. Και μαζεύτηκαν, μετά από 8 μήνες μαζεύτηκε το 500. Όταν αφού από 8 μήνες έδινε 30 και 40 ευρώ και 50 και εμείς δίναμε μεγάλα χρηματικά ποσά στο δικό μας το διαμέρισμα, και φυσικά γιατί ήταν πολύ ήμινη η χρέωση προφανώς μαζεύτηκαν 500 ευρώ, τα οποία αυτός τώρα δεν τα πληρώνει. Και γυρίζω και λέω στη μητέρα μου, εάν εσύ εξ αρχής που ήρθε ο κύριος αυτός, αντί να του πεις 200 ευρώ στο διαμέρισμα, του έλεγες 300 ευρώ στο διαμέρισμα και είχες μέσα και το ρεύμα. Τώρα δεν θα είχες κανένα υπόλοιπο, δεν θα είχες κανένα καυγά και μπορεί και να μην τον νίκιαζε ο συγκεκριμένος, αλλά θα τον νίκιαζε κάποιος ο οποίος θα ήξερε ότι θα πληρώσει 300 ευρώ και ότι μέσα είναι και το ρεύμα του. Και σε κάθε περίπτωση, ακόμα και αν έχανες χρήματα από το ρεύμα, δεν θα έχανες 500 ευρώ που χάνεις τώρα, διότι ήθελες χώρια να είναι το ρεύμα και ήθελες χώρια να είναι το ενοίκιο. Λοιπόν, η γνώμη μου λοιπόν πάνω σε αυτό το θέμα είναι ότι πρέπει, έτσι όπως έγινε η κατάσταση, να υπάρχει η πληρωμή του ρεύματος μαζί με το ενοίκιο, έτσι ο άλλος να είναι προετοιμασμένος, να μην γίνονται καυγάδες. Εμείς τώρα εδώ πέρα έχουμε πρόβλημα με τον άνθρωπο αυτόν, δεν πληρώνει, μας φέσωσε το ρεύμα. Πιστεύω ότι και ο άλλος λογαριασμός που θα έρθει θα είναι αντίστοιχος, διότι προφανώς πρέπει να καίει και αρκετό ρεύμα και ουσιαστικά τον είχαμε τζάμπα ένα χρόνο. Αυτό ήταν το συμπέρασμα. Πολύ καλά λοιπόν κάνουν στο εξωτερικό και τους βάζουν και πληρώνουν το ενοίκιο με το ρεύμα μαζί, για να ξέρει ο άλλος ότι τόσο θα πληρώσεις, είτε θέλεις να τα πληρώσεις και κάθεσαι και το νοικιάζεις, είτε δεν θέλεις και πας και βρίσκεις κάπου αλλού που να είναι πιο οικονομικά. Είναι πιο έντιμο εξ αρχής να ξέρει ο άλλος ότι θα πληρώσει τόσα, γιατί μετά αρχίζουν οι καυγάδες και οι φασαρίες και έχουμε και δυσάρεστα αποτελέσματα.